Αναρωτιέστε γιατί να κάνετε τώρα μία επαγγελματική εκπαίδευση στο mindfulness? Για τους εξής λόγους. Θα σας ανοίξει νέους ορίζοντες στην επαγγελματική ζωή σας. Θα πάρετε δηλαδή όλα τα εφόδια που χρειάζεστε, ώστε την επομένη κιόλας μέρα από την ολοκλήρωση της εκπαίδευσης να μπορείτε να προσφέρετε υπηρεσίες mindfulness ατομικά και ομαδικά. Δεύτερον, εάν κάνετε οποιοδήποτε επάγγελμα και ασχολείστε με ανθρώπους, θα μπορέσετε άμεσα να εμπλουτίσετε τις υπηρεσίες που προσφέρετε στους συμβουλευόμενούς σας με πολύ ουσιαστικές τεχνικές και έτσι θα ξεχωρίσετε στο χώρο σας. Τρίτον, θα έχετε στα χέρια σας εσείς οι ίδιοι άμεσα εφαρμόσιμα εργαλεία, τεχνικές που θα σας βοηθήσουν να καθαρίσετε το μυαλό σας, να παίρνετε πιο εύκολα αποφάσεις και γενικότερα να ζείτε με πολύ μεγαλύτερη επίγνωση. Και τέλος, θα γίνετε μέλη μιας παγκόσμιας επιστημονικής κοινότητας σε ένα πεδίο, το mindfulness, που πλέον είναι αναγνωρισμένο σε όλο τον κόσμο και εφαρμόζεται σε σχολεία, πανεπιστήμια, εταιρείες, οργανισμούς και από οποιονδήποτε άνθρωπο που θέλει να ζει καλύτερα τη ζωή του.